σε ζαχαροπλάστη. Να μου γιώσεις και το χρόνο σου. Και του χρόνου χρόνια πολλά. Σώστε μας, σώστε το βυθό της θάλασσές μας. Πολύ ωραίο το μήνυμα. Ποιο σχολείο είστε? Το δεύτερο πόλεο, συγχαρητήρια μήνυμα. Αλλά για να σας δω να διασκεδάζουμε λίγο. Πάμε. Πίσω από το επαρχείο σας το θυμίζω. Δεν σταματάει σήμερα ο χορός. Τι είστε, για πες μου, ψαράδες? Ψαράδες. Σχολείο, επανέλαβα. Μπράβο, μπράβο. Το πρώτο γυμνάσιο συμμετέχει. Με τρελάνατε, περνάτε καλά. Για να σας το να χορεύουμε όμως. El campesino quiso cambiar el campo por la ciudad. Dejó sus tierras llenas de flores y caracoles para triunfar. Pero el campesino amigo recordó aquella visión y corrió de nuevo al río donde estaba su ilusión. Campesino, campesino, no te quedes de destino, sigue alegre tu camino y alegra tu corazón. Y desde entonces sale del río y se percibe en la foto donde yo corro. En el campo y el amor ya solo piensa regresar. Igual el chico que le dio. Δώσε Μανώλη, δώσε, να ξεψηφίσουμε, ξεψηφίσουμε. Y desde entonces sale del río y el perfume del amor todo me corro. En el campo y el amor ya solo piensa regresar. Igual el chico que le dio su corazón. Το Δημοτικό Σχολείο του Πανόρμου έχει και άρμα και το οδηγεί μάλιστα ο Δρακουμέν. Για να δούμε ποιος είναι αυτό. Όλοι κουφάκια στο Δρακουμέν. Για πήγε λίγο. Να τα πιάσω όλα, να τα βάλω στην κλουβί. Κλουβί! Α, θα αμυνθούμε, αμυνθούμε. Για να δω χορούς, για να δω. Το πάρτι συνεχίζεται όπως σας είπα και πριν πίσω από το επαρχείο για να μπορέσουμε να ξεμπλοκάρουμε τους δρόμους. Ένα θερμό χειροκρότημα σε όλους όσοι συμμετείχαν σήμερα εδώ, στους πολίτες που συμμετείχαν με το να μην παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους. Το ευχαριστώ στο Δήμο, στη Δημοτική Αστυνομία, στο Λιμεναρχείο, στον κόσμο, στους διευθυντές, στους δασκάλους, στα παιδιά κυρίως που συμμετείχαν, στον Γιώργο τον Καμπούρη με τις μουσικές του που μας πλημμύριζε την κεντρική μας πλατεία, στον Κουλιά τον θεολόγο που θα αναλάβει να καθαρίσει λίγο την πλατεία μας από τις Αρπαντίνες. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και από εμάς από την Ένωση Γονέων, να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για του χρόνου και το ραντεβού σήμερα δίνεται επίσης πίσω από το επαρχείο.